Αγαπητέ φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας σε όλους. Pak Hellenic Urdu TV Service Greece είναι εβδομαδιαία εκπομπή ζωντανή, παγκόσμια. Ονομάζομαι Σαγίδ Μωαμαντ Τζαμίλ. Παρουσιάζω αυτή την εκπομπή για την έγκαιρη και σωστή ενημέρωση για τους συμπατριώτες μας αυτές τις χώρες και παγκόσμια, όπου οι μετανάστες να είναι, όπου έχουν τα προβλήματά τους, ερωτήματά τους για τα θέματα μεταναστευτική πολιτική, για τους νόμους, για τις εκκλήσεις, για το άσυλο, ό,τι καινούριο βγαίνει. Εμείς ενημερώνουμε μέσω αυτή την εκπομπή και μας κάνουν ζωντανά ερωτήματα εμείς βάσει τους νόμους και βάσει που λέει η Διεύθυνση Αλλανταπών ή Υπουργείο Μετανάστευση, οι περιφέρειες, ή οποιοδήποτε οι φορείς που ασχολούνται δικοί μας μετανάστες. Εμείς ρωτάμε από αυτούς, παίρνουμε την ενημέρωση και μεταδίδουμε σε όλους αυτούς που μας παρακολουθούν. Αυτές τις μέρες δυστυχώς παγκόσμια ένα φαινόμενο coronavirus που έχει πλήττει όλη της ανθρωπότητα παγκόσμια. Εδώ στην Ελλάδα εμείς αυτή τη στιγμή ενημερώνουμε σε όλους τους μετανάστες και όλοι που ζουν και εργάζονται τίμια εδώ στην Ελλάδα, επιβιώνουν με τις γυναίκες και τα παιδιά τους και όλοι οι μετανάστες, τους έχουμε ενημερώσει ότι η Ελλάδα σήμερα 4 θάνατους νεκρούς από αυτό το κρούσμα και 331 κρούσματα υπάρχουν αυτή τη στιγμή εδώ στην Ελλάδα. Και πρέπει εμείς όλοι να προσέχουμε ό,τι λέει νόμους, ό,τι λέει προληπτικά μέτρα, πρέπει να τηρούμε όλοι εμείς. Καθαριότητα πρώτο από όλα. Να συχνά να πλύνουμε τα χέρια μας, να μην κάνουμε χερεψίες, να μην αγκαλιάζουμε, να μην φιληθούμε, να μην μακριά από όλα αυτά τα πράγματα. Στο ήλιο όσο μπορούμε να κάτσουμε, να μην βγούμε από τα σπίτια άσκοπα, να μένουμε όσο μπορούμε στα σπίτια μας μέχρι να έρθουν καινούριες οδηγίες. Ό,τι θέλουμε να ψωνίζουμε, μην πανακοβληθούμε. Έχουμε αρκετά 3-4 μήνες τρόφιμα όλη την Ελλάδα. Ό,τι έχουμε ανάγκη να πάμε να ψωνίζουμε μόνο. Δεν χρειάζεται να μαζευτούμε όλα όσα ο κάθε ένας νομίζει και σκέφτεται. Μετά, μην μαζευόμαστε πάρα πολλά άτομα στις καφετέριες, στις πάρκες, στις παραλίες, στα εστιατόρια, στις χώρες λατρείας, στα τζάμια. Βεβαίως ο κάθε ένας να προσεύχει. Είναι καθηκόν στο κάθε χριστιανό, κάθε μουσουλμάνο, κάθε Ινδού. Όλοι πρέπει να προσεύχουμε. Να προσεύχουμε στα σπίτια μας όσο μπορούμε. Και ό,τι άλλα προληπτικά μέτρα ανακοινώνει η κυβέρνηση πρέπει να τηρούμε αυστηρά. Αλλιώς θα έχουμε μεγάλες ποινές και πρόστιμα. Σήμερα όλη την Ελλάδα είχαμε 96 σύλληψεις που είχαν κάνει παράβαση της νομοθεσίας. Τα κουρία, τα εστιατόρια, τα φροντιστήρια, ό,τι άλλα τέτοια μαγαζιά που είχαν κάνει παράβαση. Εμείς πρέπει να προσέχουμε. Μετά, η Ελλάδα έχει κλείσει όλες τις δρομολόγια, όλες τις πτήσεις προς την Ιταλία και από την Ιταλία προς την Ελλάδα. Μετά, από την Αθήνα, από την Ελλάδα προς την Ισπανία και από την Ισπανία προς την Ελλάδα. Υπόλοιπα όλες τις χώρες, νότιο-ασιάτες, αραβικές χώρες, όλα τα δρομολόγια είναι ανοιχτά προς και από εκεί. Ινδία, Πακιστάν, Μπαγκλαντές και άλλες χώρες που έχουν πάει, έχουν ταξιδέψει, είναι κανονικά τα δρομολόγια, πηγαίνουν κανονικά και έρχονται κανονικά. Τώρα, έχει βγει ένα εκκύκλιο, ένα Μαρτίου, από το Γραμματεία των Μεταναστευτικής Πολιτικής, αριθμό 12540/2020. Εκκύκλιο αυτή λέει
Για όλους τους μετανάστες αυτή η εκύκλιο είναι. Από τις 12 Μαρτίου 5η 2020 και μέχρι την Παρασκευή 10 Απριλίου 2020 θα είναι κλειστά όλες τις περιφέρειες, όλοι οι δήμοι, όλα τα υπουργεία. Θα είναι κλειστά. Δηλαδή, αυτοί που είχαν ραντεβού για να ανανεώσουν την άδεια παραμονή τους ή είχαν ραντεβού για αυτό το διάστημα για να ανανεώσουν την άδεια παραμονή ή ήθελαν να καταθέσουν για εξαιρετικούς λόγους για 7 χρόνια και είχαν ραντεβού, τους παρατείνεται αυτόματα. Θα βγει υπουργική απόφαση την άλλη εβδομάδα, διευκρινιστική, αλλά παρατείνονται αυτόματα όλες τις άδεια παραμονής, όλα τα ραντεβού, όλες τις μπλε βεβαιώσεις, τις ειδικές άσπρες βεβαιώσεις, όλοι αυτόματα θα παρατηθούν. Επίσης, όσοι είχαν στο άσυλο σε όλη την Ελλάδα, που είχαν κάρτες άσυλο και λήγουν ενδιάμεσα αυτή τη ημερομηνία, ή είχαν ραντεβού ή είχαν συνέντευξη για το άσυλο, όλα αυτά αυτόματα παρατείνονται και θα είναι νόμιμοι αυτοί όλοι οι άνθρωποι. Έχει ειδοποιηθεί η αστυνομία, η Υπουργείο Προστασία του Πολίτη και ασφάλεια, το τμήματα ασφαλεία όλη την Ελλάδα. Όλοι αυτοί να μην ανησυχούν, να παραμένουν έτσι όπως είναι, να φυλάνε τα χαρτιά τους, διαβατήρια, τα δικολογητικά, να μην χάσουν, να μην κρατάνε φωτοτυπίες μαζί τους. Επίσης, εκύκλιο λέει, όσοι Ευρωπαίοι με βίζα Schengen έχουν έρθει στην Ελλάδα αυτό το διάστημα ή με επιχειρηματική business visa ή με golden visa και υπάρχει λόγω κλειστό όλες αυτές τις δημόσιες υπηρεσίες και δεν μπορεί να καταθέσουν για τις άδεια διαμονής, αυτόματα οι βίζες τους θα είναι ανανεωμένες και αυτοί μετά τη λήξη αυτή τη περίοδο μπορεί να καταθέσουν για τις άδεια παραμονής τους. Επίσης, λέει εκύκλιο, όσους είχαν ζητήσει από τις περιφέρειες, από δημόσιες υπηρεσίες, συμπληρωματικά δικολογητικά και τώρα δεν μπορούν να πάνε να καταθέσουν, μπορούν αυτοί τα δικολογητικά με ταχυδρομικό συστημένο ή με courier εταιρείες μπορεί να στείλουν αυτά τα δικολογητικά λύπη που τους είχαν ζητήσει και να μην μπορούν να στείλουν, να μην προβληματίζουν, να περιμένουν όποτε θα ανοίξουν υπηρεσίες, μπορεί άνετα να πάνε να καταθέσουν τα δικολογητικά τους και δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα. Γι' αυτό όλοι πρέπει να προσέχουμε εμείς, να βοηθήσουμε, μην παρακοβληθούμε, να τηρούμε τους νόμους της Ελλάδας που μας φιλοξενεί, να τηρούν όλες τις οδηγίες για αυτό το πρόβλημα, φαινόμενο παγκόσμια, δεν παίζομαστε στη ζωή των αυτό μας και τους άλλους. Γι' αυτό πρέπει να προσέχουμε τις οδηγίες, να ρωτάμε τους γιατρούς ή σε οποιοδήποτε που ξέρουν λίγο παραπάνω τα πράγματα τι γίνεται γύρω μας και πρώτα Θεός, εμείς είμαστε δυνατός λαός και η Ελλάδα θα εξπεράσει γρήγορα όλο αυτό το φαινόμενο, όλο αυτό το πρόβλημα. Εύχομαι να έχουμε όλη υγεία, όλοι να είμαστε καλά, να περάσουμε καλά και μη μαζευόμαστε περισσότεροι, να προσέχουμε σε παρακαλώ. Όχι χειραψίες, να έχουμε μάσκες, να έχουμε γάντια και να ακολουθούμε τις οδηγίες. Γι' αυτό ήταν σήμερα αυτή την εκπομπή που είχαμε υποχρεώσει να ενημερώσουμε όλους τους συναδελφούς μας, τους συνανθρωπούς μας. Εύχομαι όλοι να είσαστε καλά, να κάνετε προσευχή και για μένα και για την ομάδα μου και την επόμενη Κυριακή, εκτός αν υπάρχει κάτι έκτακτο, θα βγούμε εμείς με έκτακτη εκπομπή και πρέπει να είμαστε όλοι αγαπημένοι, αδελφοσύνη, ειρήνη και τάξη.